Νέα επιχειρηματικά επίπεδα για τους Έλληνες επενδυτές άνοιξε σήμερα ο πρεσβευτής της Γεωργίας στην Ελλάδα, David Barkce, σε συνέντευξη τύπου που έδωσε για τις πρώτες 100 ημέρες της νέας γεωργιανής κυβέρνησης. I think that our very close cultural and historic ties with Greece is not reflected in our trade and economic relations, and at this time with the interlinked economies, I think this is very important to support and strengthen bilateral relations. Αξιοσημείωτο είναι ότι η Γεωργία δίνει τη δυνατότητα στις επιχειρήσεις που πρόκειται να δραστηριοποιηθούν στην περιοχή να μην επιβαρύνονται από κάθε φόρο για τα πρώτα 15 χρόνια. Αυτή τη στιγμή βλέπετε ότι λένε για 15 χρόνια δεν θα έχουμε έτοιμα για φορολογικές, για εφορία κλπ. Δεν θα πληρώνουν τάξεις. Αυτό είναι ένα σημαντικό κομμάτι. Ένα ενδεχόμενο ενδιαφέρον από Έλληνες επενδυτές σε μια αγορά που προσφέρει χαμηλή φορολογία, ίσως να είναι η απάντηση στην οικονομική κρίση που διανύει η χώρα μας αυτή την περίοδο. Πρέπει να δημιουργήσουμε τις ανάλογες υποδομές, αυτές που μπορούν να φέρουν χρήματα στη χώρα μας. Το φορολογικό περιβάλλον σήμερα δεν επιτρέπει αυτού του είδους τις επενδύσεις στην ελληνική αγορά. Ο πρέσβης με τη σειρά του εξέφρασε την πεποίθηση ότι από πλευράς επιχειρήσεων από τη Γεωργία θα υπάρξει ενδιαφέρον για επενδύσεις στην Ελλάδα. Μάλιστα, στα άμεσα σχέδια είναι η οργάνωση επιχειρηματικής αποστολής στη Γεωργία, προκειμένου οι Έλληνες επιχειρηματίες να διαπιστώσουν από κοντά τις ευκαιρίες που τους προσφέρονται, αλλά και αντίστοιχα αποστολή επιχειρηματιών από τη Γεωργία στην Ελλάδα.